Δράση. Γιατί έπαιρνε. Καυνόες, απολαμβάνεις. Μπορείς να μου δώσεις άμα θες. Ναι. Άμα είναι γρήγορα φτάρι που κάνεις είναι για να χάσεις ψάρι. Τροφάει ρε. Και νύχτα σταματάς δίχως λόγο. Στην αγρίδα είναι πεντάρα. Πεντάρα είναι, το κορίτσι είναι πεντάρι. Πόσα είναι. Παραπάνω πρέπει να είναι. Αυτό είναι. Έλα σε μένα. Βάλτε την απόχη μέσα. Πιάστο το ψάρι, πιάστο με τα χέρια. Πιάστο με τα χέρια και μη φοβάσαι. Βάλ' το μέσα, βάλ' το μέσα.